Μοναδικό πακέτο προσφοράς από την Power Farm. Τηλεφωνήστε τώρα στο 2311 300 400 και αποκτήστε το κολάρο Αυχένα Κέπλερ και ένα εργονομικό μαξιλάρι ύπνου και υποστήριξης Αυχένα με 19,90 μόνο. Ο πόνος στον Αυχένα και το αυχενικό σύνδρομο και η κακή στάση του σώματος προκαλούν μία σειρά από ενοχλήσεις όπως οι λύκους, ζαλάδες, ημικρανίες, μουδιάσματα και πόνο στους ώμους και την πλάτη. Το νέο κολάρο Αυχένα της Κέπλερ από την Power Farm βοηθά σημαντικά στην ανακούφιση από τα συμπτώματα αυτά. Η νέα ειδική κόκκινη επιφάνεια με τα κεραμικά υλικά και μέταλλα και ο εργονομικός του σχεδιασμός προκαλεί μια σημαντική εκ των έσω υπερεμία και αναζωογονεί την περιοχή. Στα 10 πρώτα κιόλας λεπτά θα νιώσετε μια γλυκιά ανακούφιση. Η περιοχή θα αιματωθεί σωστά και θα λάβει ο Αυχένας σας την ορθή στάση και στήριξη. Είναι λεπτεπίλεπτο και διακριτικό. Μπορείτε να το φοράτε οποιαδήποτε στιγμή αισθάνεστε ότι το χρειάζεστε. Μπορείτε επίσης να βελτιώσετε τον ύπνο σας όταν κοιμάστε με το κολάρο της Κέπλερ ή να απαλλαγείτε από συχνούς πονοκεφάλους. Τηλεφωνήστε τώρα στο 2311 300 400 και αποκτήστε το κολάρο Αυχένα Κέπλερ και ένα εργονομικό μαξιλάρι ύπνου και υποστήριξης Αυχένα με 19,90 μόνο. Επισκεφτείτε το powerfarm.gr. Στην Αθήνα, στα 2-10 Σύνταγμα. Στον Πειραιά, Φίλωνος 28. Στη Θεσσαλονίκη, Ερμού 43. 2311 300 400. Με την εγγύηση της Power Farm.